Αυτή είναι η σελίδα Χρήστες. Εδώ διαχειρίζεστε την ομάδα σας. Στην κεφαλίδα βλέπετε τον τίτλο και τον υπότιτλο της σελίδας, τον επιλογέα καταστήματος και γρήγορους συνδέσμους για τη διαθεσιμότητα ομάδας, τις εκκρεμείς μη διαθεσιμότητες και την προσθήκη χρήστη. Ας προσθέσουμε ένα νέο μέλος της ομάδας. Κάντε κλικ στην προσθήκη χρήστη για να ανοίξετε τη φόρμα και εισάγετε το πλήρες όνομα. Είναι υποχρεωτικό. Προσθέστε τη διεύθυνση email, επίσης υποχρεωτική, ώστε να μπορούν να συνδεθούν και να λαμβάνουν ειδοποιήσεις. Προαιρετικά προσθέστε αριθμό τηλεφώνου και τίτλο εργασίας. Ο τίτλος εμφανίζεται στους πελάτες όταν κάνουν κράτηση online. Επιλέξτε ρόλο πρόσβασης. Ιδιοκτήτης, διαχειριστής, διευθυντής, προσωπικό ή υποδοχή, για να ελέγχετε τι μπορεί να δει και να κάνει αυτό το άτομο. Αναθέστε τον σε ένα ή περισσότερα καταστήματα, απαιτείται τουλάχιστον ένα κατάστημα πριν αποθηκεύσετε. Για ρόλους με δυνατότητα κράτησης, όπως το προσωπικό, ανοίξτε τις ρυθμίσεις κράτησης για να ελέγχετε αν εμφανίζονται στο ημερολόγιο την κατάσταση κράτησης, την ορατότητα online κρατήσεων, τις ανατεθειμένες υπηρεσίες και τις ώρες εργασίας. Αφήστε την αποστολή πρόσκλησης απενεργοποιημένη για να δημιουργήσετε το λογαριασμό απευθείας και κάντε κλικ στην προσθήκη χρήστη. Το νέο μέλος εμφανίζεται αμέσως στη λίστα. Χρειάζεται να ενημερώσετε κάποιον. Κάντε κλικ στο εικονίδιο επεξεργασίας. Η φόρμα ανοίγει προσυμπληρωμένη με τα τρέχοντα στοιχεία. Κάντε τις αλλαγές σας και αποθηκεύστε. Για να αφαιρέσετε ένα μέλος της ομάδας, κάντε κλικ στο εικονίδιο διαγραφής στη γραμμή του. Εμφανίζεται παράθυρο επιβεβαίωσης με το όνομα του χρήστη και μία υπενθύμηση ότι η ενέργεια δεν μπορεί να αναιρεθεί, ώστε να ξέρετε πάντα ποιον πρόκειται να αφαιρέσετε. Κάντε κλικ στη διαγραφή χρήστη για επιβεβαίωση. Το μέλος αφαιρείται από τη λίστα σας. Πέρα από τη λίστα χρηστών, η διαθεσιμότητα ομάδας σας δίνει μια επισκόπηση ημερολογίου για ολόκληρη την ομάδα. Κάντε κλικ στη διαθεσιμότητα ομάδας για να την ανοίξετε. Πλοηγηθείτε ανά μήνα, μεταβείτε στο σήμερα και εναλλάξτε μεταξύ προβολής ημέρας και εβδομάδας για να δείτε τη διαθεσιμότητα σε διαφορετικά επίπεδα λεπτομέρειας. Το πλέγμα δείχνει κάθε διαθέσιμο μέλος της ομάδας για κράτηση καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα. Τα χρωματιστά κελιά αποκαλύπτουν ποιος είναι πλήρως διαθέσιμος, μερικώς κρατημένος ή μη διαθέσιμος κάθε ημέρα. Κάντε κλικ στο πίσω για να επιστρέψετε στη λίστα χρηστών. Οι διευθυντές μπορούν επίσης να εξετάσουν αιτήματα άδειας από εδώ. Κάντε κλικ στις εκκρεμείς μη διαθεσιμότητες για να ανοίξετε την ουρά έγκρισης. Κάθε αίτημα δείχνει ποιος το υπέβαλε, το χρονικό διάστημα και το λόγο εγκρίνεται με ένα κλικ ή απορρίψτε αν δεν ταιριάζει. Όταν η ουρά είναι άδεια, είστε ενήμεροι. Κλείστε το παράθυρο όταν τελειώσετε. Αυτή ήταν η σελίδα Χρήστες. Διαχειριστείτε την ομάδα σας με αναζήτηση και φίλτρα, πλήρη έλεγχο δημιουργίας, επεξεργασίας και διαγραφής, επισκόπηση ημερολογίου διαθεσιμότητας ομάδας και ουρά εκκρεμών μη διαθεσιμοτήτων για εγκρίσεις αδειών. Επισκεφτείτε το Booking Service 8AI για να ξεκινήσετε.